δήλωση, Ελένη. Το μπούτσο μου το λένε Μίτσο και είναι μαύρος πειρατής. Καλείς να γαμάει κυρίες μα και δεσποινείς κι άμα θέλεις, αλλά να τον δεις. Αγγελικούλα, μια δήλωση. Κάνταρε! Παράλαβε. Θα σκοτωθώ! Θα σκοτωθώ! Πάμε το μπούτσο μου το λένε Μίτσο. Έλα. Το μπούτσο μου το λένε Μίτσο και είναι μαύρος πειρατής. Παιδιά, πείτε να κάνουμε το μάμι. Είναι η μητέρα και το παιδί και τρέχουνε και ξαφνικά εκεί περιμένει η μητέρα κάνει αυτό έτσι και πάει τις καραμέλες. Ναι, είναι και γαμό. Ω, μάμι. Είμαι η μαμά και τρέχω.